Καλώς όρισες στο βίντεο. Αν έχεις κάνει εγγραφή σου πρόσφατα, καλώς όρισες στο κανάλι. Welcome to the family. Σε αυτό το βίντεο έχουμε ερώτηση από θεατή. Αν έχεις οποιαδήποτε ερώτηση, απλώς άστε από κάτω. Το βίντεο έχει να κάνει ουσιαστικά μία σύνοψη. Θα μπορούσε να δει κάποιος πώς να συνοψίσουμε μερικές απορίες που μπορεί να έχει κάποιος δεδομένου ότι βλέπει τον οργανισμό και σκέφτεται τι θα μπορούσα να κάνω ή τι συμβαίνει, ξέρω εγώ, ώστε να το χρησιμοποιήσει σαν μία αιτία, ίσως αν θέλεις για να μην γίνει vegan. Σίγουρα αυτό το βίντεο δεν έχει έναν επικριτικό χαρακτήρα, όπως η φίλη είπε νωρίτερα ότι πολλοί vegan. Πρέπει να το διαβάσω κατευθείαν, γιατί. Λέει, αναμένω λοιπόν, κοίτα, δεν είμαι ούτε εγώ vegan, ούτε vegetarian, αλλά αντιλαμβάνομαι το ηθικό όφελος του θέματος μέχρι ένα σημείο και το σέβομαι. Αλλά εγώ προσωπικά δεν μπορώ να απαρνηθώ το κρέας λόγω γευστικής απόλαυσης, ξεκάθαρα εγωιστικοί λόγοι. Απλά θεωρώ ότι η vegan στο έχει τραβήξει λίγο το θέμα και κάπου κατά υπερβολικό. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν πράγματα στον οργανισμό που κάνουν κάποιοι άνθρωποι. Βασικά δεν είναι πράγματα στον οργανισμό, είναι πράγματα που κάνουν κάποιοι άνθρωποι τα οποία μπορεί να φανούν εκτός του συνηθισμένου, θα μπορούσε να πει κάποιο, αλλά ουσιαστικά είναι η συσσωρευμένη αγανάκτηση και ο κοινωνικός πόλεμος, αν θέλεις, εισαγωγικά πάντοτε αυτό. Που πολλές φορές δέχονται οι vegans, πολλές φορές δέχονται βριστικά σχόλια, δέχονται επιθέσεις στο Facebook. Είναι πολλά πράγματα τα οποία, αν παρατηρήσεις λίγο το τι συμβαίνει στα vegan forum, το οποίο δεν συμβαίνει πάντα, αλλά συμβαίνει κάποιες φορές, ίσως να έχουν μια πιο αμυντική παύλα επιθετική στάση, δεδομένου το ότι ο κοινωνικός περίγυρος δεν είναι vegan αυτή τη στιγμή και το περισσότερο μέρος του κοινωνικού περίγυρου δεν νιώθει ένοχος. Δεν τον ενδιαφέρει το ότι τρώει ζώα όπως ο σκύλος, να σου το πω έτσι, γιατί η ενοχή συνδέεται και με άλλα πράγματα. Εδώ αυτή τη στιγμή έχουμε να πούμε ότι μπορείς να ζήσεις χωρίς να τρέφεσαι ζωική σάρκα, ζωικά παράγωγα. Σε καμία περίπτωση είσαι σίγουρα πιο υγιής. Η πρώτη αιτία θανάτου δεν είναι το πρόκολο, είναι οι παθήσεις της καρδιάς που προέρχονται από τη χοληστερίνη. Ζωικά προϊόντα, κορισμένα λιβαρά. Μια ιστορία η οποία πραγματικά δεν θέλεις να συνεχίσεις αν το κάνεις στον εαυτό σου. Πραγματικά είναι κρίμα για σένα, κρίμα για τα ζώα, κρίμα για τον πλανήτη. Είναι πολύ κόσμο. Μια φιλική συμβουλή από το άλλο στρατόπεδο, εισαγωγικά το στρατόπεδο, καλό ήταν να μείνει τόσο επικριτική με τον υπόλοιπο κόσμο που έχει διαφορετικές τροφικές προτιμήσεις και μην ποντάρτε στην αφύπνιση μέσω της ενοχής κατά το 99% δημιουργεί αγανάκτηση. Μπορώ να σου πω ακριβώς το ίδιο πράγμα για τους vegan οι οποίοι ζουν σε έναν κόσμο, οι οποίοι δεν ξέρω να μιλάω για όλους. Σίγουρα όμως έχω παρατηρήσει ότι πολλοί κόσμοι νιώθουν ότι σε φάση πού θα πάει αυτό το πράγμα, πότε θα σταματήσει ο κόσμος να τρώει ζώα, πότε ο κόσμος θα σταματήσει να σκέφτεται, ας πούμε, τον εαυτό του, να σκέφτεται εγωιστικά και να μην σκέφτεται πώς θα ήταν να ανέφερε τη θέση του στη θέση του θύματος, να δει τον κόσμο από τα μάτια του θύματος. Ουσιαστικά να σε φέρνουν στη ζωή, απλά και μόνο π.χ. αν είσαι μοσχάρι, να σε πάρουν από τη μαμά σου, τη μαμά σου να την πάρουν κάπου να τη κλέψουν το γάλα, ξέρω εγώ το οποίο ήταν να πιεις εσύ. Αν είσαι αγόρι για 49-50 ημέρες, θα είσαι ουσιαστικά κλεισμένος, δεν θα μπορείς καν να σηκωθείς το κλειδί που θα είσαι. Και το θεωρώ λίγο άδικο. Το θεωρώ λίγο άδικο τη στιγμή που δεν χρειάζεται να συμβεί αυτό, να συμβαίνει αυτό. Πιστεύω ότι οποιοδήποτε άνθρωπο έφερνε στο. Νομίζω ότι πήγε άνθρωπο. Έφερνε τον εαυτό του στη θέση ενός ζώου το οποίο είναι σε αιχμαλωσία, θέλει να πάει στη φύση, να κάνει αυτό που είναι φτιαγμένο να κάνει, να βιάζεται στον ήλιο, ξέρω να τρώει γρασίδι, αν είσαι αγελάδα, ξαναλέω. Και είναι ουσιαστικά μια αγανάκτηση. Αυτό που βλέπει είναι μια αγανάκτηση. Βλέπω τα ζώα τα οποία αγαπάνε. Τα αγαπάνε πραγματικά όπως ο σκύλος. Δηλαδή, μπορεί να αγαπήσει οποιοδήποτε ζώο, οποιοδήποτε ζώο μπορεί να σε αγαπήσει. Και όχι, θα μιλήσουμε σαρκοφάγα, ξέρω εγώ. Ακόμη και αυτό έχει συμβεί και αυτό είναι πιο δύσκολο σίγουρα. Τρώνε και ανθρώπου στα σαρκοφάγα, αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι το εξή. Τα ζώα είναι φίλοι, δεν είναι φαγητό. Μπορεί να ζήσει χωρί να τρώ ζώα, μπορεί να έχει γευστική απόλαυση χωρί να τρώ ζώα. Αρκεί να το προσπαθήσει. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να δοκιμάσει. Τι να σου πει, ένα γεύμα την ημέρα, μία μέρα την εβδομάδα, όλη μία εβδομάδα, ένα μήνα, τρεις εβδομάδες. Είμαστε και τρεις εβδομάδες. Ψάξει το πριν να ξεκινήσει. Ξεκίνησε το σταδιακά, αν σε ενδιαφέρει το ζώο, αν σε ενδιαφέρει η υγεία σου. Επικριτική. Είναι. Αντιλαμβάνομαι κάποιο πρέπει να είναι σκληρό. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Έρχονται αμέσως τώρα οι ερωτήσεις. Stay tuned. Έρχονται αμέσως τώρα οι ερωτήσεις. Μερικές απορίες. Πάμε, θα τα πάρουμε. Είναι 7 τα ερωτήματα. Θα πάρουμε ένα προς ένα. Προσπαθήσουμε να κάνω όσο πιο απλά γίνεται. Έχω κάποια πράγματα τα οποία ουσιαστικά μπορεί απλά να το ψάξει στο Ιντερνετ και θα σου πω και θα βγάλει άκρη. Για κάποιες απορίες που έχεις. Λοιπόν, αν ένα ζώο πεθάνει από φυσικά αίτια χωρίς βασανισμό ή δολοφονία και το βρεις μπροστά σου, μπορείς να το φας και αν όχι, γιατί. Αν ένα ζώο πεθάνει από φυσικά αίτια, μπορείς να το φας. Μπορείς να το δεις από πολλές απόψεις. Η πιο απλή άποψη που θα μπορούσα να σου πω είναι η εξής.
ότι αυτό το ζώο πέθανε από φυσικά αίτια. Βέβαια, αν εσύ είσαι θυσμένο στη γεύση και θα θελήσει να το ξανακάνει, πιθανότατα θα θελήσει να πα κάποιο άλλο ζώο, το οποίο ξαναλέω θα νιώθει από το σκύλο ή η γάτα. Ή μπορεί να στείλει κάποιο να το κάνει αυτό και ουσιαστικά να δει και καλά αυτό που θα κάνει εσύ, οπότε να θέλει να το κάνει και αυτό. Μπορεί να μην είναι απλό, αλλά συμβαίνει. Δε πόσο κόσμο αγοράζει iPhone, δε πόσο κόσμο ουσιαστικά. Δεν ακριβώ πέφτει θύμα στι διαφημίσει, αλλά υποκύπτει αν θέλει σε διαφημιστικά, σε αγορέ που θα θέλει να κάνει, σε επιλογέ που θα θέλει να κάνει. Απλά και μόνο με το τι συμβαίνει γύρω του. Άρα ουσιαστικά από άποψη το ότι αν το κάνει κάποιο, θα θέλει να το κάνει και κάποιο άλλο, παρουσιάζεται ένα πρόβλημα. Αυξημένη κατανάλωση, αυξημένη ανάγκη για ζώα που πέθανε από φυσικά αίτια χωρί βασανισμό ή δολοφονία. Και αυτομάτω ουσιαστικά φανερείται αυτό ακριβώ που λε. Ένα ακόμη λόγο είναι και καθαρά για λόγου υγεία, καθαρά για ηθικού λόγου. Για ποιο λόγο θε να βάλει στο σώμα σου κάτι το οποίο δεν είναι υγιεινό για σένα, βουλώνει τι αρτηρίε σου, ρίχνει τι επιδόσει σου. Σε κάνει ουσιαστικά. Σε καταστρέφει ως άνθρωπο. Όταν αυτό το πράγμα είναι ουσιαστικά δεν είναι η τροφή που θα έπρεπε να τρως, είναι μια λάθος τροφή. Σκέψου τι σημαίνει ο οργανισμό. Είναι μηχανισμό επιβίωση, ok, το καταλαβαίνω. Αλλά γιατί να το κάνει αυτό, πες μου το λόγο. Δεν βλέπω, προσωπικά δεν βλέπω το λόγο γιατί να το κάνω αυτό. Ξέρω καλύτερα τη στιγμή που σέβομαι αυτό το ζώο. Θα προτιμούσα να το θάψω, να το αφήσω να αναπαυθεί εν ειρήνη παρά να ξεκινήσω να το ψήνω, ξέρω εγώ, να το κόβω κομματάκι κλπ. Μου θυμίζει μια φάση την οποία ο άνθρωπος προήλθε από αυτή, αλλά εξελίχθηκε, κατάλαβε τι πρέπει να τρώει, τι είναι καλό να τρώει, τι είναι καλό να τρώει περισσότερο από αυτό. Λίγο να σε κάλυψε και το νούμερο ένα. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο δύο. Το να πίνουμε μητρικό γάλα τα νεογνά είναι ανήθικο ή κατακριτέο. Το μητρικό γάλα είναι τα νεογνά, ουσιαστικά το μητρικό γάλα του μοσχαριού, τη αγελάδα είναι για να τη πίνει το μοσχάρι, του σκύλου είναι για να τη πίνει το σκυλάκι. Ο άνθρωπο είναι ουσιαστικά να βρει το παιδί του ανθρώπου, ο απόγονο. Άρα ουσιαστικά δεν βλέπω κάτι ανήθικο ή μη ηθικό στο το μωρό να πίνει το γάλα τη μαμά του. Αυτό που δεν βλέπω ηθικό, αυτό που βλέπω ότι είναι πραγματικά απάνθρωπο. Είναι να κλέβει το μωρό από μια μητέρα την Αγελάδα και να ουσιαστικά να κλέβει το γάλα, να κλέβει το φαγητό του μωρού τη. Σκέψει το υπό άλλε συνθήκε, αν θα το κάνει σε σκύλο, σε ποντίκι, ξέρω εγώ, σε ποιο άλλο ζώο, θυλάζει, σε περιβαλλον και του ανθρώπου. Ακούγεται κοινό, ακούγεται εκτός τόπου και χρόνου, άρα γιατί να θέλεις να κάνεις κάτι τέτοιο. Εφόσον ο ανθρώπινος οργανισμός είναι φτιαγμένος από τη φύση του στο να παράγει αποκλειστικά για αυτό το σκοπό, σου απάντησα μόλις. Και αν επιτρέπετε, τότε η μητέρα που δεν έχει το δικό της γάλα, τι θα δώσει στο παιδί της, αν έχει κάποιο άλλο ζωικό γάλα, σύμφωνα με τους επιστήμονες, τα θετικά γάλατα δεν περιέχουν επαρκή θρεπτικά συστατικά για τη σωστή ανάπτυξη ενός βρέφους, για να ακριβώς έχουν σημειωθεί ακόμη και θάνατοι. Αναρωτιέμαι πώς οι θάνατοι δημιουργήθηκαν και πώς οι θάνατοι δημιουργούνται καθημερινά και πώς αυξάνονται αυτοί οι θάνατοι από παθήσεις της καρδιάς, τις οποίες ο άνθρωπος παθαίνει ταΐζοντας τον εαυτό του γάλα, το οποίο το 70%, το 75% του ανθρωπίνου πληθυσμού έχει δυσανεξία στη λακτόζη. Στην ερώτησή σου όμως συγκεκριμένα, υπάρχουν vegan επιλογές στο πώς να μεγαλώσει το μωρό σου, αυτό που ίσως είναι πιο δύσκολο, ίσως είναι πιο δύσκολο. Ίσως πρέπει να ευθυνθείς ανθρώπους στο εξωτερικό, σε γιατρούς στο εξωτερικό για να το κάνεις αυτό. Προσωπικά δεν έχω παιδιά για να σου απαντήσω. Ξέρεις κάτι, ναι, δεν είχε γάλα η γυναίκα, ας πούμε, και αναγκαστήκαμε να βρούμε σε αυτή την vegan εναλλακτική. Σίγουρα είναι ένα θέμα που πρέπει να συζητηθεί περισσότερο. Μία ουσιαστικά απλή αναζήτηση στο ίντερνετ. Vegan baby foods, βλέπω εδώ από την PETA, έχει μερικά ουσιαστικά μερικές λέξεις. Λέει once upon a farm, Pure Spoon, Little Harvest, Earth's Best, Pumpkin Tree Snacks, Sprout Organic Foods, Happy Family, Nurture Me, Beech Nut. Τι να σου πω, ψάξε απλά vegan baby foods στο Google, θα σου βγάλει πάρα πολλές επιλογές. Σου διάβασα αυτά που βλέπω αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι χρειάζεται περισσότερο ψάξιμο. Πιστεύω ότι αν σε ενδιαφέρει αρκετά, σίγουρα μπορείς να το κάνεις και σίγουρα με αυτόν τον τρόπο δεν συμβάλλεις στα μοσχαράκια που θα πεθάνουν και στι αγελάδε, μαμάδε που του κλέψουν το μωρό και θα πεθάνουν μετά για κρέα, για κάτι που ουσιαστικά θα μπορούσε να υπήρχε καλύτερη λύση, αλλά δεδομένου ότι υπάρχει κέρδο από αυτό και που υπάρχει κέρδο, είναι υπάρχει και κάτι μη ηθικό από πίσω. Συνήθω, όχι πάντα. Όχι πάντα. Μπορεί να κερδίζει χρήματα και να κάνει κάτι καλό στο πλανήτη, σίγουρα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση πρέπει πραγματικά να προσέξει λίγο περισσότερο, αν θέλει, να κάνει ένα βήμα παραπάνω από τον υπόλοιπο κόσμο. Σε παρακαλώ, κάτω. Και τα άλλα ζωάκια που τρώνε πτώματα ζώων, τι θα γίνει. Όλα αυτά τα ζωάκια ουσιαστικά είναι ο τρόπος που επιβιώνουν. Λέει, δεν πρέπει να γίνουν και αυτά vegan. Και αν όχι γιατί, αν η vegan διατροφή είναι απολύτως family ή και ανώτερη τη πανφαγία ή κρεατοφαγία και παρέχει όλα τα θετικά συστατικά που χρειάζεται, δεν βλέπω το λόγο να μην εφαρμόσουμε
και στα υπόλοιπα ζώα την ίδια τακτική ουσιαστικά. Η αντιλόπη που κατασπαράζεται από το λιάρι δεν υποφέρει. Δηλαδή, σίγουρα υποφέρει, αλλά πρέπει να καταλάβει και τη θέση του λιαριού. Ουσιαστικά είναι ένα οργανισμό ο οποίο για να επιβιώσει τρέφεται με άλλα ζώα. Το ίδιο και η αρχαρία, το ίδιο και η ίαινα, το ίδιο και ο αετό, το ίδιο και οι γάτε. Τα σκυλιά είναι ακόμα πιο κοντά στου ανθρώπου, οπότε μπορεί να είναι πολύ πιο εύκολα vegan. Ακόμα και ορισμένε γάτε μπορούν να γίνουν vegan. Επίση θέλει να το ψάξει. Ξαναλέω, θέλει ψάξιμο, θέλει να παρατηρήσει τη γάτα σου, αν υγιείς, να κάνει εξετάσει. Είναι μια μεγαλύτερη διαδικασία αν θες να έχεις τη γάτα μαζί σου ή το σκύλο μαζί σου για να είναι και αυτά ασφαλής αλλά και εσύ να μην συμβάλλεις ουσιαστικά σε αυτό που λέμε μη vegan, εμείς οι vegan. Λοιπόν, όλα τα υπόλοιπα ζώα πραγματικά είναι στη φύση τους. Είναι στη φύση τους. Δεν μπορείς να πεις σε ένα ζώο το οποίο τρέφεται καθαρά με κρέας από τη φύση του να πεις ξέρεις κάτι σήμερα δεν θα πας αυτό, θα πας άλλο. Γιατί έτσι το επέλεξε ο άνθρωπος. Είναι κάποια ζώα στη φύση σου. Ο άνθρωπος είναι φυτοφάγο. Εξού και γιατί μασάμε στο πλάι, εξού και τα δόντια μας είναι για να μασάνε τροφή και όχι να κόπτουν σάρκα και να καταπίνουμε. Εξού και το πεπτικό μας σύστημα θέλει μασημένη τροφή. Δεν είναι, ας πούμε, στο πεπτικό σύστημα του λιδαριού που είναι τόσο όξινο που δεν χρειάζεται καν να μασίσει την τροφή του, οπότε την καταπίνει. Δεν έχουμε νύχια τα οποία αντιπροσωπεύουν, ξέρω εγώ, το κυνήγι. Το μόνο που μπορούμε να σκαρφιστούμε είναι παγίδες, δεδομένου ότι έχουμε πολύ μεγαλύτερη φυλή από τα άλλα ζώα ή διάφορα όπλα. Δεδομένου ότι έχουμε πολύ μεγαλύτερη φυλή και τα άλλα ζώα, αλλά είμαστε το μόνο ζώο. Που καταστρέφει τον πλανήτη και λέω. Ναι, εδώ έρχεται η ώρα που πρέπει να σκεφτούμε. Έρχεται η ώρα που πρέπει να βγούμε λίγο εκτός αυτού και να σκεφτούμε. Βασικά, όχι να βγούμε εκτός αυτού, να μπούμε εντός αυτού και να ψάξουμε να δούμε πού είναι αυτή η συμπόνια, πού είναι ουσιαστικά αυτή η αγάπη που έχουμε για όλα τα δημιουργήματα πραγματικά της φύσης του πλανήτη. Δεν χρειάζεται να βγεις από τη φύση. Το μόνο που χρειάζεται είναι να επιστρέψεις στη φύση σου, να δεις πραγματικά τι σε κάνει, να θες να ξαναφάς και να έχεις ενέργεια, να είσαι υγιής. Μπορείς να ξυπνήσεις το πρωί με χαρούμενη διάθεση. Είσαι αυτό που τρως, θα έλεγε κάποιος. Λέει, άνθρωποι που ζουν σε απομονωμένες περιοχές με ελάχιστη διαθέσιμους φυσικούς πόρους, πλήν των ζωικών, π.χ. εσκιμώοι, είναι ανήθικοι που τρέφονται με ό,τι παρέχει φύση γύρω. Πώς όλες μπορούν να επιβιώσουν. Μία μικρή αναζήτηση, νομίζω ήταν. Σε αυτόν τον άνθρωπο θα αναφέρω δύο βιντεάκια τα οποία τα είδα και κάνει πραγματικά μία πολύ ωραία ανάλυση για τους εσκιμώους, τι ακριβώς τρώγανε, τι. Αρρώστιες έχουν αρχίσει και επηρεάζαν τους εσκιμώους ήδη, οι οποίες είναι ισχυμικές καρδιοπάθειες, παθείς της καρδιάς, ας αντιμετωπίσουν θάνατοι 40-50. Ουσιαστικά ένα. Δεδομένου ότι το περιβάλλον δεν έχει πολλά πράγματα, εκεί που είναι πιθανότατα θα έπρεπε να μεριμνήσουμε για τους ανθρώπους, να πούμε, ξέρετε, παιδιά, υπάρχει επιλογή να έρθετε να ζήσετε σε πιο ζεστά κλίματα, που υπάρχουν λαχανικά, που υπάρχουν φρούτα, που να υπάρχει μια βίγανη τροφή για εσάς, μπορεί να προστατευτείτε αυτό που τρώτε. Να μην σας καταστρέφει. Πολλοί κόσμοι μπορεί να μην το επιλέξει, πολλοί κόσμοι θα το επιλέξει, αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για τον δυτικό κόσμο, μιλάμε για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ίντερνετ, έχουν πρόσβαση στα πάντα, κάνουν. Αυτή είναι η μεγάλη μάζα του κόσμου. Δεν σου λέω ότι επιτρέπεται. Περίμενε. Η μεγάλη μάζα του κόσμου πρέπει να επηρεάσουμε αυτή τη στιγμή σίγουρα όλο τον κόσμο. Όλος ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι μπορεί να ζήσει χωρίς να τρώει κρέα ή ζωικά και να είναι υγιής με αυτά που τρώει. Όλος ο κόσμος πρέπει να το γνωρίζει αυτό, όλος ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι έχει αυτή την επιλογή. Το αν θα επιλέξει να το κάνει αυτό, πραγματικά μακάρι να μπορούσε να το πω: ξέρει κάτι, επέλεξε τον Νίκη, ήταν καλύτερα για σένα και να το επέλεγα για αυτόν. Δυστυχώς δεν γίνεται. Σε αυτή την περίπτωση, οκ, okay, δεν γίνεται. Αλλά πιστεύω ότι σίγουρα πρέπει να το γνωρίζει. Η επιλογή είναι δική του, η επιλογή είναι δική σου. Αν θέλει να μην τρως ζώα, ξέρω να μην συμβάλλει στην άδικο θάνατο των. Από τα πλακάντο. Για αυτού του ανθρώπου που είναι σε αυτές τις περιοχές, το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι πρέπει να του ενημερώσουμε σίγουρα, να του ενημερώσουμε σίγουρα. Πρέπει να συμβεί αυτό. Και σίγουρα πρέπει να πάρουμε παράδειγμα από αυτούς. Έχουμε όλα αυτά που χρειαζόμαστε. Έχουμε την επιλογή του σούπερ μάρκετ ή της λαϊκής στο τι θα αγοράσεις. Η επιλογή είναι στα χέρια σου, κατά ψέματα. Αν είσαι, τι να σου πω, πιο χαμηλόμισος να είσαι, σίγουρα είναι πολύ φθηνότερο, σίγουρα είναι πολύ πιο καλό για την υγεία σου. Σίγουρα τίποτα δεν είναι πιο ακριβό από τους λογαριασμούς του νοσοκομείου, όπως λέει το αντίθετο. Λυπάμαι, αλλά δεν έχει χρειαστεί και ευτυχώς να μην χρειαστεί ποτέ. Να μην χρειαστεί ποτέ. Αν έχω μια κοτούλα στο χωράφι, κήπο μου που γεννάει αυγά, μήγονη υποποιημένα από κόκορα, γιατί δεν τα καταναλώσω, δεν στρώω κάτι από αυτά τα ζώα, ούτε τους κάνω κακό. Έρχομαι να σου πω ότι οι κότες έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο, έχουν επιλεχθεί ουσιαστικά με βάση το πόσα αυγά κάνουν κάθε χρόνο και επιλέξουν ουσιαστικά τις κότες που κάνουν τα περισσότερα αυγά, τις γονιμοποιήσουν, τεχνητή, όχι τις. Πρόσεξε να δεις τι κάνανε. Κάνανε μια γενετική μετατροπή ουσιαστικά και επιλέξαν τις κότες κάθε γενιά. Ποια κότα κάνει τα περισσότερα αυγά.
Άρα ουσιαστικά έχει μια κότα που έκανε πάρα πολλά αυγά κάθε χρόνο. Η κότα χαλάει. Θεέ μου. Το σκέφτομαι και λέω πραγματικά πόσο κρίμα είναι. Χαλάει τρομερή ενέργεια, τρομερά συστατικά από το σώμα τη για να φτιάξει το αυγό. Η σκέψη πρέπει να φτάσει στο σημείο να ταΐσει αυτή την κοτούλα, αυτό το αυγό για να το φάει, να αναπληρώσει τα συστατικά τη, να μπορέσει να μην χάσει περισσότερη ζωή. Ουσιαστικά χάνει συστατικά από τον οργανισμό τη με αποτέλεσμα να μικραίνει ο χρόνο ζωή τη. Bite Size Vegan έκανε ένα πολύ ωραίο βίντεο, λέγεται Backyard Eggs, αν θυμάμαι καλά. Και ουσιαστικά σου έλεγε αυτά που έχουμε πει, ότι τα ζώα είναι φίλοι, δεν είναι φαγητό. Η περίοδο τη κότα δεν είναι αυτό που πρέπει να βάλει στο τηγάνι σου. Λοιπόν, οπότε, ντομάτος. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο αυτό. Επίσης, αυξημένη ζήτηση αυγών. Πόσα αυγά θα μπορούσαν να κάνουν οι κότες για να ικανοποιήσουν την επιθυμία όλων των ανθρώπων. Ήδη έχουμε ουσιαστικά αυξημένη ζήτηση, επειδή αυξάνεται και αυτό, αλλά. Ήδη ο κόσμος αυτή τη στιγμή πεθαίνει από αυτό που τρώει. Έχουμε κόσμο ο οποίος καταναλώνει αυγά και δεν ξέρει ότι δεν θα έπρεπε να το κάνει. Πώς θα γινόταν, πώς θα πρέπει να εκτρέφουμε όλες αυτές τις κότες. Έχουμε τα νοσήματα τα οποία σου ξαναλέω. Ψάξτε το γονίδιο μου σε αρένα. Δεν ξέρω πόσες φορές θα χρειαστεί να το πω, αλλά θα το πω. Να δεις πόσα πράγματα δημιουργούνται ουσιαστικά από το ότι ταΐζουμε αντιβιωτικά στα ζώα, τα οποία ουσιαστικά πρέπει να έχει πολλά ζώα γιατί έχει μεγάλη κατανάλωση αυγών, κρέατος, καλλιεργημικών. Άρα ουσιαστικά είναι να επιβιώσουν αυτά τα ζώα στις άσχημες συνθήκες, τα οποία είναι σχεδόν 99,9%. Ναι, χρειάζεται αντιβιωτικά σε κάτι λύσει, τα οποία δημιουργούν παθογόνους οργανισμούς όπως το γονίδιο MC-RNA, το οποίο ουσιαστικά έχει αντίσταση στα αντιβιωτικά σε κάτι λύσει, με αποτέλεσμα μέχρι το 2030 ή 50, ξέρω εγώ, να έχουμε περισσότερους θανάτους από αυτά. Θεέ μου. Ψάξτε το γονίδιο MC-RNA, αν θέλει περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό, ρώτησε το από κάτω. Ξέρω ότι είπα ήδη πολλά για τους ανθρώπους, δεν ξέρω πόσο θα ψάξετε. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 6. Πώς γίνεται να είσαι vegan και να έχεις κατοικίδιο, εξημέρωση των ζώων, δεν πάει κόντρα στη φύση, δεν είναι ιδιωτελές και εγωιστικό να κρατάς ένα ζώο, εχμάλωτο στο σπίτι σου, δεν είναι ελεύθερο στη φύση επειδή έχεις ανάγκη για στροφιά, τον ταΐζεις εσύ, δεν πάει κόντρα στα θετικά του ένστικτα. Ας μιλήσουμε για τα σκυλιά που είναι η εύκολη περίπτωση, η γάτα είναι πιο ανεξάρτητη, η γάτα μπορεί να ζήσει και εκτός σπιτιού, δεδομένου ότι έχεις ανοιχτή την πόρτα και τρέφεται με αυτά που βρίσκει έξω. Αντιλαμβάνομαι ότι ο άνθρωπος έχει συμβάλει πολύ στην εξημέρωση του σκύλου, πολύ στην. Όχι και τόσο εξημέρωση της γάτας, αλλά σίγουρα δεν είναι αγριόγατες που είναι στις σαβάνες Αφρικής, ας πούμε. Και ο σκύλος έχει φτάσει στο σημείο να τρέφεται ουσιαστικά και να ζει περισσότερο, πολύ καλύτερα με μια vegan διατροφή. Είναι τόσες χιλιάδες χρόνια με τον άνθρωπο. Όχι, το καταλαβαίνεις, να μην το έχεις ξανακούσει, να σου φαίνεται περίεργο, ψάξε στο Ιντερνετ, πάρε την ευθύνη του σκύλου στα χέρια σου, αν θες να ζήσει περισσότερα χρόνια. Αυτό το ζώο που θεωρείς ως συντροφιά. Και πραγματικά είναι συντροφιά, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάς ότι είναι ένα ζώο το οποίο το πήρες από τον δρόμο. Πιθανότατα να μην το πήρες από τον δρόμο. Αυτό θα σχολιάσουμε μόλις τελειώσουμε αυτό το θέμα. Νομίζω ότι χρειάζεται να υποθεί και αυτό. Πιθανότατα να πήρες αυτό το ζώο από τον δρόμο. Πιθανότατα να το υιοθέτησες. Υπάρχουν πάρα πολλά δέσποτα αυτή τη στιγμή που είναι στους δρόμους της Αθήνας, οποιαδήποτε μεγαλούπολη. Δεν στην Αμερική πόσα δέσποτα θα αναδώνεται ετησίως, επειδή ο κόσμος προτιμάει να αγοράσει κάποια ράτσα ή προτιμάει ουσιαστικά να μην έχει ένα σκύλο. Αντιλαμβάνομαι όμως ότι αν το ταΐζεις ως vegan, αν το στηρώσεις, αν δεν τεκνοποιήσει κι άλλο, ουσιαστικά βοηθάς σε αυτό το πρόβλημα που λέγεται αδέσποτα. Πιστεύω ότι η ανθρωπότητα θα φτάσει σε ένα σημείο που τα σκυλιά επιτέλους θα ζουν ελεύθερα, μόνο τους ο άνθρωπος. Δεν θα καταστρέφει τον πλανήτη, δεν θα μεριμνεί για τον πλανήτη. Δεδομένου ότι ο σκύλος μπορεί να γίνει vegan και περνάει τέλεια με τον άνθρωπο, δεδομένου τις σχέσεις που δημιουργούνται, δεν πιστεύω ότι έχει και πολλά αρνητικά, να σου πω, ο σκύλος. Έχει την πολυθρόνα του, έχει τη βόλτα του, έχει το φαγητό του. Πόσα πράγματα νομίζω ότι πραγματικά θέλει ένα σκύλος. Προσωπικά, αν ο σκύλος σου είναι vegan, για ποιο λόγο να μην έχει σκύλο, προτίμησε ένα αδέσποτο. Έχουμε τρομερά πάρα πολλά αδέσποτα και πολλοί κόσμοι που θέλουν να αγοράσει κάποια ράτσα και όχι να υιοθετήσει κάποιο αδέσποτο. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα και για τα ζώα που εκτρέφονται, μόνο και μόνο για να κάνουν παιδιά και να αγοράσει εσύ αυτό, σαν εμπόρευμα, το οποίο είναι λίγο άσχημο, έως πάρα πολύ άσχημο. Και ουσιαστικά σκέψω όλα αυτά τα ζώα για τα οποία δεν έχουν σπίτι, δεν έχουν καν φαγητό, που πεθαίνουν κάθε χρόνο από την ασυτεία. Και θα μου πει κανείς τώρα, μα εσύ μιλάς για τα ζώα και τα ηθικά δικαιώματα των ζώων, μα και δεν μιλάς για τους ανθρώπους, που πεθαίνουν επειδή δεν έχουν φαγητό. Σκέψω ότι εκτρέφουμε πάνω από 50 δισεκατομμύρια ζώα στον πλανήτη, τα οποία θα καταναλωθούν ετησίως. Πάνω από 50 δισεκατομμύρια ζώα εκτρέφονται ετησίως στον πλανήτη για να θανατωθούν, για να μπορεί να φάει ο κόσμος αυτό που νομίζει ότι είναι το φαγητό του. Φέτο φίλο του, μπορούσα να πω εγώ. Είναι,
Είναι σαν άντρα στον φίλο σου, αλλά δεν το γνωρίζει. Πραγματικά. Πραγματικά. Οπότε σκέψου πόσο ανθρώπου θα μπορούσε να ταΐσεις αντί να ταΐσεις όλα αυτά τα ζώα. Να εκτρέφει και να οικονομοποιεί νέα ζώα. Πόσου ανθρώπου θα μπορούσε να ταΐσει. Πόσα χρήματα θα μπορούσε να γλιτώσει από τι ασθένειε όπω παθήσει καρδιά. Πάντα τι έδωσε στο Google, σε προκαλώ. How much does the US spend on heart disease? Και πραγματικά θα εκπλαγεί. Θα εκπλαγεί. Μέχρι το 2030, 800 δισεκατομμύρια και άλλα 300 δισεκατομμύρια λόγω χαμένη παραγωγικότητα από παθήσει τη καρδιά. Άρα 1,13 εκατομμύριο ετησίω μόνο για παθήσει τη καρδιά, μόνο η Αμερική. Η Ελλάδα δεν πάει πίσω, η Κύπρος δεν πάει πίσω. Δυστυχώς έχουμε υψηλό ποσοστό θανάτων, υψηλό ποσοστό νοσημάτων. Έχουμε υψηλό ποσοστό παθήσεων της καρδιάς και ό,τι έρχεται μαζί με αυτό. Μην τρως πράγματα τα οποία δεν είσαι φτιαγμένος να τρως. Σταμάτα να το κάνεις αυτό. Please, κάτω στον εαυτό σου. Και λέει γιατί ο άνθρωπος άρχισε να τρώει κρέας. Αυτό συμβαίνει χιλιάδες χρόνια από όταν το εύκολο φαγητό δεν υπήρχε στο πλάνο, ούτε καταναλωτική μόδα. Γενική πλήση κεφάλου που λες και εσύ, έγινε σαν ύποπτη φάση αυθόρμητα, πείνασε και ανοίξε έφαγα, δεν αποτελεί λοιπόν μια φυσική επιλογή του είδους μας. Ακούω απόψεις. Θα σε παραμείνω επίσης σε ένα βίντεο του Mike the Vegan, λέγεται. Το έβλεπα τώρα απλά και μόνο για να απαντήσω σε αυτό, επειδή. επειδή χρειάζεται να το δεις. Χρειάζεται να το δεις. Θα το βρω. Περίμενε. Πρέπει να το βρω. Λέγεται Time, sorry vegans, meat made as human response. Ουσιαστικά σου λέει ότι από τα κόπρανα των παλαιολιθικών ανθρώπων, από το πώς σχηματιζόταν η οδυτική πλάκα τους, από τις συνήθειες, πράγματα που έχουν μελετήσει, ουσιαστικά πώς έφτασαν στο σημείο και τι ακριβώς έτρωγαν. Αυτό ουσιαστικά που σου έλεγε είναι ότι τρώγαν υδατάνθρακες τα οποία έδωσαν την ενέργεια στον εγκέφαλό μας. Ψάξτε το glucose derived ATP, το 20% της γλυκός του σώματος είναι μόνο το φαγητό του εγκεφάλου. Το 20% της γλυκός του σώματος είναι μόνο το φαγητό του εγκεφάλου. Άρα ουσιαστικά ο άνθρωπος τρέφεται με γλυκόζη, δεν τρέφεται με πρωτεΐνη, δεν τρέφεται με ζωικό λίπος ή ζωική πρωτεΐνη. Χρειάζεσαι το 50% θερμίδων ουσιαστικά από την ζωική πρωτεΐνη, το ζωικό λίπος χάνονται μόνο και μόνο για να μεταβολήσουν τη ζωική πρωτεΐνη, το ζωικό λίπος και ό,τι άλλο έχουν όλα αυτά σε γλυκόζη για να μπορέσουν να λειτουργήσουν τα ανθρώπινα κύτταρα. Glucose derived ADP και ένα bonus πως ο άνθρωπος χάνει βάρος. How does human lose weight? British Medical Journal. Πολύ απλό. Βάρος. Το λίπος δεν καίγεται ούτε με τον υδρότα, ούτε στα κακά, ούτε πουθενά αλλού. Αποδεσμεύεται με το οξύδιο του άνθρακα με την αναπνοή. Άρα ουσιαστικά όταν αναπνέεις περισσότερο, παίρνεις το ποδήλατο σου. Π.χ. πας για ένα τρέξιμο, ξεκινάς με ένα περπάτημα και σιγά σιγά το κάνεις τρέξιμο, σιγά σιγά το κάνεις ποδήλατο, που είναι το πιο εύκολο από όλα. Εισπνέεις περισσότερο οξυγόνο και περισσότερο λίπος, αποδεσμεύεις περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα, γίνεσαι πολύ πιο δυνατός, πολύ πιο υγιής, γίνεσαι vegan, έχεις ενέργεια να το κάνεις αυτό όποτε θέλεις. Οι vegan έχουν πολύ καλύτερο body mass index, ουσιαστικά το συνολικό τους βάρος. Επίσης ο Mike the Vegan νομίζω έχει κάνει ένα αντίστοιχο βίντεο, επίσης ο Dr. Greger κάνει συνέχεια βίντεο σχετικά με το βάρος, σχετικά με το πώς να χάσεις βάρος. Τσέκαρε τον Durian Rider, αν θες να πάρεις λίγο motivation ακόμα. Για το πώς να χάσεις βάρος. Ξέρω ότι είπαμε πολλά πράγματα. Ξέρω ότι σίγουρα θα έχεις και άλλες πορείες. Πιθανόν κάποιος άλλος να έχει κάποιες απορίες. Ποιος έχει απορίες, να σας αφήσει το σχόλιο εδώ από κάτω. Αν θέλεις περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά από που ξέρω, όλα αυτά που ξέρω, ή δεν βρήκες κάτι από αυτά από τα οποία μιλάω, σε παρακαλώ, άφησε το κάτω. Θα σου αφήσω το link το οποίο θα έχει αυτές τις πληροφορίες. Δεν θέλω να φύγει ένα άτομο από εδώ για να ξέρει ότι αυτά τα πράγματα τα οποία τα βγάλα από το μυαλό μου, τα βγάλα ξέρω εγώ από κάπου, δεν τα βγάλα από πουθενά, είναι από το ίντερνετ. Το ίντερνετ είναι ο καλύτερος φίλος, το Google είναι ο καλύτερος φίλος, not sponsored. Μέχρι την επόμενη φορά, γίνε vegan, γίνε αλλαγή που θέλεις να δεις, κάνε αυτό που θέλεις να κάνεις στη ζωή σου, μην σπαταλάς ενέργεια προσπαθώντας να μην κάνεις αυτό που δεν θέλεις να κάνεις. Κάνε αυτό που θέλεις να κάνεις, γίνε vegan, τα ζώα είναι φίλοι, δεν είναι φαγητό. Κάνε την εγγραφή σου. Μέχρι την επόμενη φορά, θα λέμε πάλι.